Γιατί περνά στη σφαίρα, δεν το πας σιγά και το βλέπεις. Και κατάφερα να βρω ένα μεταχειρισμένο. Αυτό είναι το μηχανάκι μου. Κόκκινα φεγγάρια, γκάρας, επεισόδιο. Δεν μπορούσε κανένας τίποτα. Άλλο ένα γκάραζ episode θα το κάνω εγώ και εσείς. Εσείς και εγώ. Μαζί και η Γεωργία. Λοιπόν, να μιλήσουμε απλά, να μιλήσουμε για αυτή τη μοτοσυκλέτα. SIM NH300T. Λοιπόν, για ποιο λόγο υπάρχει. Αυτή η μοτοσυκλέτα προφανέστατα είναι entry bike. Ένας άνθρωπος που ξεκινάει τώρα με τη μοτοσυκλέτα μπορεί να την πάρει και να κάνει ένα ωραίο ξεκίνημα με μια εύκολη μοτοσυκλέτα. Ένα μηχανάκι το οποίο έχει μια πολύ εύκολη συμπεριφορά, σαν σκούτερ, σαν παπί, αλλά είναι μοτοσυκλέτα. Ένας έμπειρος τι μπορεί να κάνει με αυτό. Να το χρησιμοποιήσει σαν κομιούτερ. Δηλαδή να μπορεί να κυκλοφορεί με ένα ή δύο άτομα στην πόλη και γύρω από αυτήν. Δηλαδή να πάει μια βόλτα 50 χιλιόμετρα παρά έξω, 60 χιλιόμετρα παρά έξω με δύο άτομα. Αυτό. Λοιπόν, προφανέστατα πρόκειται για μια οικονομική μοτοσυκλέτα, προφανέστατα πρόκειται για μια μοτοσυκλέτα που φιλοδοξεί να κλέψει κοινό από σκούτερ και από άλλα μηχανάκια στην κατηγορία που είναι ακριβότερα, και γενικότερα έχουμε ένα σύνολο το οποίο έχει μια καλή σχέση τιμής και προσφοράς. Λοιπόν, Γεωργία, έλα κοπέλα μου να μας τα πεις. Άντε, γιατί το κυκλοφοράς, το έχει πάρει από κοπής, καινούριο μηχανάκι, αυτή του έπαιξε την Παρθενική Μυζιά, με 0 χιλιόμετρα το έχουμε πάρει, έτσι, με 0. Αυτή έριξε την Παρθενική Μυζιά και αυτή έκανε την Παρθενική βόλτα. Γλώσσα. Λοιπόν, Γεωργία, πες μας. Είναι ένα μηχανάκι ελαφρύ και εύκολο. Αυτό μου φαίνεται εμένα. Ελαφρύ και εύκολο. Ωραία. Και σε ρωτάω, η συμπεριφορά του πώς σου φαίνεται, δηλαδή αισθάνεσαι ασφαλής απάνω, φρενάρει καλά, στρίβει? Το μηχανάκι έχει ABS, μια χαρά φρενάρει, μια χαρά στρίβει, δεν έχει καμιά τεράστια ταχύτητα, έχει το 24 λογάκια. 24 λόγια, ναι. Μια χαρά, φτάνει μέχρι για την πόλη και λίγο πιο έξω. Εσύ δηλαδή όταν το οδηγάς αυτό το μηχανάκι αισθάνεσαι άνετα στην κίνηση της πόλης, ναι, και αισθάνεσαι και ασφαλής. Ναι. Και σου λέω εγώ ότι τώρα πρέπει να πας μια διαδρομή 30 χιλιόμετρα έξω από την πόλη να πας για μπάνιο. Με τέτοιο καιρό δεν γίνεται, αλλά λέμε. Άνετα. Βάζεις και μια μπαγαζιέρα εδώ, βάζεις τα πράγματά σου, την τσαντούλα σου για να μην την κουβαλάω έτσι και πάμε. Να πούμε εδώ πέρα ότι η μπαγκαζιέρα η σχάρα σηκώνει 5 κιλά. Αυτό είναι, έτσι. Καλές χειρολαβές, μεγάλη η σχάρα, αλλά σηκώνει 5 κιλά. Λοιπόν, πιστεύεις ότι είναι μια καλή επιλογή για κάποιον αυτό το μηχανάκι? Είναι καλή επιλογή. Πρώτον, άμα σου αρέσει το look, άμα είσαι μέσα στην πόλη και είσαι σε αυτές τις αποστάσεις, βεβαίως, είναι μια καλή επιλογή. Ωραία. Θα με αφήσεις τώρα να το μιλήσω και εγώ το μηχανάκι 2 λεπτάκια? Πες εσύ τώρα, εσύ ξέρεις καλύτερα. Πήγαινε. Παιδιά, απλά και όμορφα. Garage episode είναι, δεν είναι review αυτό. Να συζητήσουμε το μηχανάκι. Για ποιο λόγο αυτό το μηχανάκι υπάρχει? Είναι ένα μηχανάκι το οποίο είναι commuter.
Έτσι. Το παίρνει οποιοσδήποτε, κυριολεκτικά οποιοσδήποτε, για να κυκλοφοράει άνετα μέσα στην πόλη και λίγο έξω από αυτήν. Το λίγο 20, το λίγο έξω το εννοούμε 20 χιλιόμετρα, 30 χιλιόμετρα, 40 χιλιόμετρα, 50 χιλιόμετρα. Έχει γενικά την εμβέλεια που έχει και ένα 300 σκούτερ. Ωραία. Εγώ ας πούμε ότι δεν γουστάρω τα σκούτερ για κομιούτερ και θέλω να πάρω ένα μοτοσυκλετάκι. Αυτό είναι. Επίσης είναι ένα μηχανάκι entry. Έτσι. Με αυτό δεν μπορεί να ζήσεις την περιπέτεια της ζωής σου. Δεν είναι για να ζήσεις την περιπέτεια της ζωής σου. Αλλά με τα λαστιχάκια που έχει, τα οποία είναι μαλακούλια, είναι μια χαρά, μπορείς να πας στο χώμα. Έχει τα καγκελάκια του, άμα τυχόν και πέσεις να μην γίνει κομμάτια το μηχανάκι, να είναι εντάξει. Δηλαδή ένα μονοπατάκι το περνάς. Δηλαδή λίγο χομπίστικο, μια βόλτα στην εξοχή, σε 2 χωματόδρομους, σε ένα ορεινό καταφύγιο έτσι χομπίστικα, την κάνεις. Οπότε και ένας πιτσιρικάς που είναι νεοεισελθής στο χώρο μπορεί να ευχαριστηθεί αυτό το μηχανάκι για να κάνει γενικά ό,τι αγαπάει. Η κατηγορία του φυσικά είναι πολύ δύσκολη. Υπάρχουν πολλές μοτοσυκλέτες στην κατηγορία, σχεδόν από όλους τους κατασκευαστές, και κάποιες από αυτές βέβαια είναι αρκετά ακριβές και προσφέρουν πολύ παραπάνω πράγματα. Αυτό είναι εδώ πέρα ένα value of money. Λοιπόν, είναι ένα μηχανάκι το οποίο βολεύει να κάτσεις, είσαι άνετος, μπορείς να βάλεις δεύτερο άτομο πίσω, άνετα, το τιμονάκι είναι μια χαρά, δεν έχεις φεριγκάκι να σε καλύψει καλά και γενικά είναι ένα μηχανάκι άνετο, καλοκαιρινό θα έλεγα, άνετο. Λοιπόν, ο κινητήρας του αποδίδει 24 άλογα, είναι υγρόψυχτος, έχει 4 βαλβίδες και το γενικό σύνολο της μοτοσυκλέτας είναι 166 κιλά. Υπεραρκετός. Μια χαρά και super duper. Εγώ προσωπικά, αν συστήνω αυτή τη μοτοσυκλέτα, ναι, θα τη σύστηνα για κάποιον που κάνει ένα entry στις μοτοσυκλέτες μικρής ηλικίας άτομο, 1, και 2, για κάποιον που θέλει να κυκλοφοράει στην πόλη αλλά δεν θέλει σκούτερ. Λοιπόν, η Γεωργία απ' την άλλη, όπως είδατε, είναι κατενθουσιασμένη. Το μηχανάκι είναι ήσυχο, φρενάρει όμορφα, κουνιέται όμορφα, δεν προβληματίζει γενικά, είναι μια ήσυχη μοτοσυκλέτα, φέτα. Λοιπόν, εν κατακλείδη, φρένα, μια χαρά. Έχουμε ένα δικάναλο ABS, απλό και όμορφο. Αναρτήσεις, αν υπολογίσουμε ότι κάθομαι εγώ με τη Γεωργία πάνω στο μηχανάκι, προφανώς τους πέφτουμε παραπάνω από ό,τι μπορούν, αλλά γενικά για φυσιολογικά άτομα και για ένα άτομο είναι μια χαρά οι αναρτήσεις. Η ποιότητα κατασκευής είναι μια χαρά, δεν βλέπουμε τίποτα στραβό. Βέβαια είναι ολοκαίνουργιο το μηχανάκι, τι να πάθει, αλλά γενικότερα εντάξει είναι, δηλαδή δεν έχει τίποτα στραβό. Η σέλα είπαμε, μάλλον δεν είπαμε, η Γεωργία θα μας πει που θα έρθει τώρα. Μπροστά ο οδηγός έχει μια πάρα πολύ καλή σέλα με πάρα πολύ καλές γωνίες, είναι άνετος. Ο συνοδηγός φαίνεται λίγο Hollywood Γεωργία, αλλά μάλλον δεν είναι. Εντάξει, είναι οι πατητήρες τώρα λίγο περίεργοι, είναι λίγο πιο ψηλά. Η σέλα είναι κάπως σκληρή. Έχεις όμως ισχυρολαβές. Γενικά έχεις πρόβλημα να πας σαν συνεπιβάτη σε ένα μπάνιο 20 χιλιόμετρα μακριά από την πόλη, 30. Όχι. Όχι, δεν είναι κανένα τέτοιο πρόβλημα. Απλά εντάξει, δεν μπορεί να ταξιδέψεις, αλλά γενικά με 300 κυβικά που να ταξιδέψεις και να πας. Εδώ έχουμε μία μπρίζα USB, φόρτισης ή για να λειτουργείς κάτι. Το οργανάκι είναι ταπεινό και το ανεμοθώρακας θέλει να βάλεις κάτι παραπάνω για να κόβει λίγο αέρα. Λοιπόν, τι σου άρεσε παραπάνω από όλα σε αυτό το μηχανάκι, Γεωργία? Πιο πολύ μ' άρεσε ότι ήταν ελαφρύ και εύκολο. Αυτό μ' άρεσε πιο πολύ. Αλλά και το χρώμα του και το στυλ του μ' αρέσει εμένα, σαν Γεωργία. Σ' αρέσει το σουλούκι του. Και τι δεν σου άρεσε σε αυτό το μηχανάκι? Τι δεν μου άρεσε σε αυτό το μηχανάκι? Θα ήθελα ρε παιδί μου να πηγαίνει λίγο πιο πολύ, ξέρω εγώ.
Να είναι πιο δυνατό, Λίγο πιο δυνατό. Εντάξει, εντωμεταξύ τώρα ουσιαστικά το μηχανάκι το έχουμε πάρει με 0 χιλιόμετρα, άντε να κάνει 500 χίλια, πόσα να κάνει. Ναι, άστρο. Δηλαδή άστρωτο είναι το μηχανάκι και ταυτόχρονα μπορώ να σας πω ότι δεν καίει βενζίνη. Καθόλου, δηλαδή τη μυρίζετε τη βενζίνη και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Εμένα λοιπόν πάλι με τη σειρά μου αρέσει πιο πολύ από άλλο κινητήρας, 24 λογάκια πολύ άνετα, με σχετικά λίγους κραδασμούς για μονοκύλινδρο, με ωραίο ψυγιάκι από κάτω. Είναι δηλαδή ένας κινητήρας εύκολος, σαν να ήταν σκούτερ. Μπορεί να προέρχεται από κάποιο σκούτερ που δεν το νομίζω γιατί είναι όρθιος ο κύλινδρος, αλλά λέμε τώρα έτσι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα θα σας πω τώρα πού στράβωσα. Πολύ. Λοιπόν, ας πούμε τώρα ότι εγώ έχω σηκωθεί, κατεβαίνω από τον γκαράζ μου, στο γκαράζ μου κάτω και θέλω ας πούμε κατά τη διάρκεια που θα βάλω το μπουφάν μου, το κράνος μου, θα μου πάρει κάποιος τηλέφωνο, να έχω το μηχανάκι να ζεσταίνεται. Λοιπόν, οπότε το έχω βάλει μπροστά. Αν δεν παίρνει μπροστά, δεν παίρνει, διότι το μηχανάκι αυτό για να πάρει μπροστά πρέπει σε κάθε περίπτωση να είναι μαζεμένο το stand. Δηλαδή, όση ώρα το μηχανάκι ζεσθένεται, εγώ πρέπει να κάθομαι πάνω. Δεν μπορώ να το βάλω μπροστά. Αυτό τώρα είναι κάτι το οποίο εμένα δεν με ενθουσίασε. Θα μου πεις τώρα είναι ένα ψηλό λειτουργικό θέμα, αλλά το θέμα είναι ότι είναι ένα μηχανάκι λειτουργικό και αυτά τα ψηλολειτουργικά θέματα είναι σημαντικά. Από εκεί και πέρα έχουμε και τη ζάντα, η οποία το πίσω φρένο μοιάζει σαν να είναι στημένο το δισκόφρενο πάνω σε ταμπούρο και είναι και μία ζάντα η οποία είναι νικελάκι ή τη σίδερο. Πιο γερό το σίδερο από το αλουμίνιο σε κάθε περίπτωση. Αλλά άμα το έχω το μηχανάκι πεταμένο δεξιά-αριστερά ή στη θάλασσα που είμαστε εδώ πέρα, θα σκουριάσει πολύ πιο γρήγορα από το αλουμίνιο. Εκεί πέρα δεν έχω αποφασίσει αν μ' αρέσει ή αν δεν μ' αρέσει. Αλλά αυτό το πράγμα που κάνει εδώ πέρα με το που το βάζεις μπροστά, πρέπει να μην είναι το stand κάτω, δεν μ' αρέσει καθόλου. Λοιπόν, έχεις Γεωργία μου κάτι να προσθέσεις? Και το μόνο που δεν μ' αρέσει και εμένα είναι που δεν έχει κάποια προστασία για νερό. Αλλά εντάξει, αυτό το μηχανάκι δεν είναι για αυτή τη δουλειά. Πάμε παρακάτω. Γιατί δεν μπορεί να σηκώσουν εδώ πέρα λίγο το fairing μέχρι εδώ πέρα να σου κόβει λίγο τον αέρα και το. Δεν έχεις δίκιο. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, ήταν ο Ιωάννης με τη Γεωργία σε ένα garage episode. Συζητήσαμε μαζί σας, αν είμαστε φίλοι, αυτό το μηχανάκι. Να τα βλέπετε τα garage episode, ειδικά άμα δεν τα κάνουμε εμείς, αλλά είναι οι κανονικοί ιδιοκτήτες που έχουν να πούν και 5 πράγματα παραπάνω από αυτά που λέμε εμείς, θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, να είσαστε καλά και να ευτυχείτε. Γεια σας. Πάνω απ' όλα. Γεια σας. The tank is in perfect condition.